Ναι. Θα κάνει παρέμβαση η κυρία Σοφία Βαγενά, που είναι πρόεδρος της Επιτροπής Δικαιωμάτων και Ισότητας της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Αστυνομικών Υπαλλήλων. Είναι αξιωματικός ελληνικής αστυνομίας. Να τη ζητήσουμε συγγνώμη για την αναμονή. Θεωρούμε ότι είναι σημαντική η παρέμβασή σας. Μας ακούτε τόση ώρα και από το πρωί, μάλιστα, κυρία Βαγενά. Θέλουμε την άποψή σας. Καλημέρα σας, κύριε Παπαδάκη. Καλημέρα σας, κύριε Αναστασοπούλου. Σας έχω παρακολουθήσει από το πρωί, όντως, όλη τη συζήτηση η οποία έχει διεξαχθεί μέχρι τώρα. Θα ήθελα λοιπόν να τοποθετηθώ για να βάλουμε κάποια πράγματα στη θέση τους ξεκάθαρα. Γιατί πρέπει να είναι σαφής η εικόνα προς τον κόσμο. Λοιπόν, καταρχάς, μιλάω και σαν πρόεδρος της Επιτροπής του ΠΟΑΣΥ, αλλά και σαν μέλος του Διοικητικού Συμβούλιου του ΠΟΑΣΥ. Και έχει τη σημασία του γιατί η Ομοσπονδία αυτή αποτελεί τη μεγαλύτερη Ομοσπονδία Αστυνομικών Υπαλλήλων και προσωπεί γύρω στους 40.000 μέλη. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν τη σημασία που έχει τον όσων θα υποστούν αυτή τη στιγμή. Καταρχάς, αυτό που πρέπει να ξεκαθαρίσουμε είναι ότι τα 18 γραφεία οικογενειακής βίας μέσα στα 18 γραφεία οικογενειακής βίας δεν είναι το ΑΤΑ Αγίων Αναργύρων. Δεν ισχύει. Δηλαδή, τι είπατε? Δεν ισχύει αυτό λοιπόν που είχαμε ως πληροφορία. Δεν ισχύει. Μάλιστα. Δεν ισχύει. Ισχύει ότι στη Δυτική Αττική, και αυτό πρέπει να το ξεκαθαρίσουμε, γιατί είναι αδικία προς τα γραφεία οικογενειακής βίας, υπάρχει στο ΑΤΑ Χαγνών και υπάρχει και στο Περιστερίου, στο Β' Περιστερίου. Υπάρχουν εκεί δύο γραφεία οικογενειακής βίας. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει λοιπόν ότι η γυναίκα, το θύμα, η Κυριακή, πήγε στο οικείο αστυνομικό τμήμα, σε προσωπικό το οποίο δεν έχει περάσει καμία εξειδίκευση, καμία εκπαίδευση. Και γι' αυτό και φτάσαμε σε αυτό το ναι, σημείο. αλλά με συγχωρείτε, κυρία Βαγενά, δηλαδή αυτή η γυναίκα θα όφιλε να ξέρει ότι εκεί δεν είναι εκπαιδευμένη και να πάει στο Περιστέρι. Και όχι λοιπόν, στα 200 μέτρα από το σπίτι της. Ούτε αυτό στέκει. Γιατί πιστεύω ότι αυτή η εγκύκλειος θα έπρεπε να έχει μοιραστεί σε όλα τα αστυνομικά τμήματα. Λοιπόν, ακούστε με λίγο, γιατί είναι πολλά τα ζητήματα. Το χρόνο που έχω να μπορέσουμε να τα ξεκαθαρίσουμε. Η εγκύκλευση η οποία έχει μοιραστεί, εννοείται ότι οι ευθύνες υπάρχουν καταρχάς, εννοείται στην αξιωματική υπηρεσία, η οποία δεν ενήργησε τίποτα όσον αφορά το συγκεκριμένο πρωτόκολλο το οποίο υπάρχει. Και όταν μιλάμε για πρωτόκολλα, για να ξεκαθαρίσουμε στον κόσμο, μιλάμε για ένα εγχειρίδιο αστυνομικής ανταπόκρισης όσον αφορά τα περιστατικά ενδοοικογενειακής βίας, το οποίο είναι προσβάσιμο άμεσα στον αξιωματικό υπηρεσία ώστε να ακολουθήσει τα βήματα. Εδώ λοιπόν έχουμε μια ιστορία λαθών, γιατί επρόκειτο για έγκλημα, για αδίκημα, το οποίο είναι αυτεπάγγελτο. Υπάγεται στο νόμο 3.500. Έχουμε λοιπόν και εξακολουθητική παρακολούθηση και έχουμε και τρόμοβία. Άρα λοιπόν αυτή η γυναίκα που είχε τρόμο και ανησυχία για τη ζωή της, άρα λοιπόν πάμε στο άρθρο 7 του νόμου 3.500 που είναι αναθεωρημένο με τη Σύμβαση Κωνσταντινούπολης του νόμου 4531 του 2018, πήγε στο αστυνομικό τμήμα και δεν ακολουθήθηκε καμία διαδικασία. Ακόμα αυτό που πρέπει να επισημάνω είναι ότι ακόμα και αν η γυναίκα δεν είχε. Να ρωτήσω κάτι. Δεν ακολουθήθηκαν τα προβλεπόμενα από την αξιωματικό υπηρεσία. Δεν ακολουθήθηκαν τα προβλεπόμενα από την επόπτρια που υπήρχε εκεί και μάλιστα ήταν και έμπειρη. Δεν ακολουθήθηκαν τα προβλεπόμενα από το σκοπό. Δεν ακολουθήθηκαν τα προβλεπόμενα από την άμεση δράση. Όλα αυτά μπορεί να είναι μια σύμπτωση τραγική που οδήγησαν σε αυτό το αποτέλεσμα. Όχι, και είμαι ξεκάθαρη σε αυτό. Είμαι ξεκάθαρη και θα σας το αναλύσω. Γιατί αυτή τη στιγμή και πραγματικά οι ευθύνες, πέρα από αυτούς οι οποίοι, τον αξιωματικό υπηρεσία, τον ειδικό φρουρό, την επόπτρια, όποιον άλλον μετέχει σε όλο αυτό, τον συνάδελφο στο τηλεφωνικό κέντρο, πρέπει να ζητηθούν ευθύνες και αυτό είναι κάτι που το απαιτούμε πλέον σαν Ομοσπονδία, σαν ΠΟΑΣΥ. Ζητούμε εξηγήσεις. Για ποιο λόγο είναι υπεύθυνοι και μάλιστα πώς είναι δυνατόν να λειτουργούν τα αστυνομικά τμήματα της Αττικής με το 1 τρίτο της προβλεπόμενης δύναμης. Πώς είναι δυνατόν στη Δυτική Αττική κάποια τμήματα να κλείνουν, κύριε Παπαδάκη και κύριε Αναστασοπούλου. Κλείνουν μετά τις 10 γιατί δεν έχουν δύναμη. Και επιτέλους, ας ξεκαθαρίσουμε, να μην αποτελεί κρατικό μυστικό, πόσα περιπολικά χρειαζόμαστε εδώ στο νομό Αττικής, προκειμένου να εξυπηρετήσουμε όλο τον κόσμο. Και στην τελική ας τους βρούμε. Ας τα βρούμε αυτά τα περιπολικά, ας βρούμε τους οδηγούς. Κυρία Πρόεδρε, ο κόσμος θέλει ασφάλεια. Να πούμε όμως και κάτι άλλο πολύ καθαρά. Ακούω τις ελλείψεις και προφανώς φαίνεται ότι υπάρχουν ελλείψεις. Εδώ όμως υπήρχαν 5. Κανένας από τους 5 δεν έκανε τη δουλειά σωστά. Υπάρχουν συνάδελφοί σας μέσα στο σώμα που δεν κάνουν για τη δουλειά και πρέπει να φύγουν? Φυσικά. Φυσικά, είναι ξεκάθαρο. Εγώ άλλο θέλω να σας ρωτήσω.
Εσείς μας λέτε ότι είναι υποστελεχωμένα τα αστυνομικά τμήματα και κλείνουν μετά τις 10. Οι απαντήσεις που παίρνουμε από την πολιτική ηγεσία είναι όχι, γιατί αποσύραμε από τη φύλαξη προσώπων ένα μεγάλο αριθμό αστυνομικών και γίνανε και προσλήψεις. Άρα δεν είναι υποστελεχωμένα τα αστυνομικά τμήματα. Άκουγα προχτές με μεγάλη μου χαρά ότι προμηθευτήκαμε δεν ξέρω κι εγώ πόσα περιπολικά. Πού είναι η αλήθεια τελικά, σε αυτό που μας λέτε εσείς ή σε αυτό που λέει η πολιτική ηγεσία? Γι' αυτό λοιπόν εμείς ζητάμε, σαν ΠΟΑΣΤΗ, σαν Ομοσπονδία, από τον προϊστάμενο της Αγγελίας Πρωτοδικών Αθηνών, αφού ούτε εμείς έχουμε λάβει αυτές τις απαντήσεις, να γίνει έρευνα σχετικά με το ποιος τελικά γνωρίζει, ποιος ευθύνεται. Γιατί αυτή τη στιγμή έχουμε αυτό το περιστατικό στους Αγίους Αναργύρους. Δεν πρέπει να στηθεί κανένα άλλο είδους παρόμοιο περιστατικό. Εγώ πάντως, κυρία Βαγγενά, θυμάμαι σε αντίστοιχες περιπτώσεις να κάνουμε ακριβώς την ίδια συζήτηση. Με το που περνάει καμιά εβδομάδα, κανένα δεκαήμερο, να χάνεται αυτή η ιστορία από τα φώτα της δημοσιότητας, να μην βλέπουμε καν πού καταλήγει η έρευνα και φοβάμαι ότι το ίδιο θα γίνει και στην περίπτωση της Κυριακής μέχρι να έρθει άλλη Κυριακή. Θα σας πω το εξής, επειδή και εμείς την ίδια ανησυχία έχουμε, το ευχάριστο στην υπόθεση είναι ότι υπάρχει εισαγγελέας, οπότε θα υπάρξει έρευνα, ουσιαστική έρευνα στην υπόθεση. Απλά αυτό που πρέπει να καταλάβουμε, και μάλιστα εμείς το έχουμε προχωρήσει και σαν Ομοσπονδία, είχαμε κάνει και προτάσεις και βλέπω ότι εκεί στο πάνελ είναι και ο κύριος Οικονόμου, ο πρώην Υπουργός Προστασίας του Πολίτη, ο οποίος είχε συμμετάσχει και έρθει στις δηλώσεις που είχαμε κάνει και για τη βία κατά γυναικών και στη βία στους ανηλίκους. Αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι συνέργειες. Μόνη της η αστυνομία δεν μπορεί να λειτουργήσει. Κυρία Πρόεδρε, ευχαριστούμε πολύ για αυτή την παρέμβαση.